Λοιπόν, μουσικές καρέκλες, είμαστε έτοιμοι? Λοιπόν, η Αλεξάνδρα θα γίνει δασκάλα μου φαίνεται, τη βλέπω εγώ. Και εγώ θα γίνω δασκάλα. Θα τα πίσω και να με... Θα καλοπεράσετε. Λοιπόν. Είμαστε έτοιμοι? Ναι, αλλά η μουσική δεν ξεκίνησε. Αυτά τρέχουνε. Λοιπόν, καταρχήν, δεν σπρώχνουμε. Η Αλεξάνδρα κλαίει. Και δεύτερον, ο Κωνσταντίνος είχε κάτσει πριν. Λοιπόν,